Ενθουσιασμός αλλά και επιφυλάξεις, αυτό είναι το κλίμα λοιπόν. Θα πούμε περισσότερα με την κυρία Βούλα Αγιοστρατήτη, είναι η πρόεδρος της Ομοσπονδίας Εμπορικών Συλλόγων της Εύβοιας. Είναι επίσης σε σύνδεση Skype και την ευχαριστούμε θερμά. Καλό βράδυ από τη Λαμία. Καλησπέρα. Εγώ σας ευχαριστώ για τη φιλοξενία σας. Λοιπόν, νέα αρχή θα μπορούσαμε να πούμε από αύριο. Φαντάζομαι ότι περάσατε όλο το Σαββατοκύριακο στα μαγαζιά σας να προετοιμάζετε την αυριανή ημέρα, να είναι όλα έτοιμα να υποδεχθείτε τους πελάτες σας. Πιάσατε σκόνη τόσο καιρό που είστε κλειστά. Ναι, νιώθουμε όλοι μια συγκρατημένη αισιοδοξία. Περιμέναμε όλοι και πιέζαμε εμείς σαν ομοσπονδία να ανοίξουν τα καταστήματα, γιατί πιστεύουμε ότι τα μέτρα μπορούν να εξασφαλίσουν την ασφάλεια των επαγγελματιών και των καταναλωτών. Πρέπει βέβαια όλοι να δείξουμε αυξημένη ατομική ευθύνη, γιατί ανοίγουμε σε μια δύσκολη περίοδο με αύξηση κρουσμάτων και πρέπει τα μέτρα όλοι να τα τηρήσουμε σε υπερθετικό βαθμό, ώστε να μην ξανακλείσουμε. Το πισωγύρισμα δηλαδή είναι αυτό που σας φοβίζει. Το πισωγύρισμα. Πρέπει να δούμε όλοι μεγάλη υπευθυνότητα. Όμως εμείς σαν Ομοσπονδία, σαν συνδικαλιστικό όργανο, επειδή φοβόμαστε την επανεκκίνηση, γιατί ένα κατάστημα δεν είναι εύκολο να βάλει το κλειδί μόνο και να ανοίξει, χρειάζεται κεφάλαιο επανεκκίνησης. Εδώ λοιπόν έχουμε βγάλει ένα ψήφισμα, γιατί το λιανεμπόριο έχει πληγεί ανεπανόρθωτα από την πανδημία και έχει πάρει δυσανάλογα μικρά και ρεαλιστικά ανύπαρκτα μέτρα στήριξης από την πολιτεία. Το ιδιωτικό χρέος καθημερινά αυξάνεται. Όλα αυτά που έχουν παγώσει αυτή τη στιγμή, τα δάνεια, οι εισφορές προς το δημόσιο, εφορία, ασφαλιστικά ταμεία, αλλά και οι επιταγές που έχουν υπογράψει όλοι οι έμποροι και ένα στόκ εμπόρευμα αυτή τη στιγμή, εάν δεν υπάρχει βοήθεια αυτή τη στιγμή από την πολιτεία, φοβάμαι ότι θα έχουμε πολλά λουκέτα και αύξηση της ανεργίας. Το ακούσαμε αυτό το κεφάλαιο επανεκκίνησης, κυρία Αγιοστρατήτη, το ακούσαμε για τον κλάδο της εστίασης. Και πολύ σωστά, πολύ λογικά, οι άνθρωποι είχαν ευπαθεί προϊόντα που τα πέταξαν και για να ξανανοίξουν χρειάζονται τουλάχιστον, λένε κάποιοι επαγγελματίες, από 10.000 ευρώ ο μικρότερος για να ξεκινήσουν να ανοίξουν μετά το Πάσχα. Όμως και εσείς, τα εμπορικά καταστήματα, έμεινε το εμπόρευμα του χειμώνα στις αποθήκες και τώρα πρέπει να ανοίξετε με άλλο εμπόρευμα, έτσι, με ανοιξιάτικα. Τα καταστήματα ένδυσης και υπόδησης έχουν επίσης το ίδιο πρόβλημα. Αλλά δεν το ακούσαμε για το λιανεμπόριο αυτό, το κεφάλαιο. Ό,τι ισχύει για την εστίαση, ισχύει και για το ελληνικό εμπόριο. Γιατί υπάρχει και εδώ εποχικό εμπόρευμα. Το εμπόρευμα που είχαν προμηθευτεί όλοι οι συνάδελφοι ήταν για το χειμώνα, για τις γιορτές των Χριστουγέννων που πιστεύαμε ότι θα λειτουργήσουμε. Χάσαμε μετά και την εκπτωτική περίοδο και όλο αυτό το εμπόρευμα έχει μείνει στο. Οφείλουν τις επιταγές και πρέπει τώρα να προμηθευτούν νέο εμπόρευμα. Εδώ λοιπόν χρειάζεται, ζητάμε αυτή τη στιγμή με ένα ψήφισμα, το οποίο θα παραδώσουμε την Πέμπτη στη Γενική Συνέλευσή μας, στο Υπουργείο Οικονομικών και στο Υπουργείο Ανάπτυξης, ζητάμε στοχευμένη 7η επιστρεπτέα προκαταβολή σε κεφάλαιο επανεκκίνησης. Να πληρωθούν όλοι αυτοί οι λογαριασμοί και οι επιταγές που έχουν στο λιανικό εμπόριο, οι συνάδελφοι. Ζητάμε αυτό το πρόγραμμα που έχει ανακοινωθεί ότι θα πληρωθούν τα πάγια έξοδα των καταστημάτων να συμπεριλάβει και τις ατομικές επιχειρήσεις, γιατί μέχρι τώρα τις βγάζει εκτός. Και όσες επιχειρήσεις έχουν υπαλλήλους με τετράωρο εργασίας, να τις συμπεριλάβει και αυτές. Γιατί εδώ, ειδικά στο νομό μας, οι περισσότερες επιχειρήσεις είναι ατομικές. Δεν γίνεται να βγουν εκτός, γιατί και αυτές έχουν τα ίδια έξοδα. Επίσης ζητάμε κάλυψη μισθολογικού κόστους και κούρεμα όλων αυτών των οφειλών που έχουν δημιουργηθεί την περίοδο της πανδημίας. Διαφορετικά, φοβάμαι ότι δεν θα μπορέσουμε να επαναλειτουργήσουμε. Επιπλέον λοιπόν μέτρα στήριξης. Σας ακούω συχνά να λέτε ότι δεν ξέρουμε το μέγεθος της ζημιάς, δεν ξέρουμε πόσα λουκέτα, πόσες απολύσεις θα έχουμε. Πιστεύετε ότι αυτό θα το δούμε δηλαδή στην επόμενη φάση? Όταν αφήσουμε πίσω μας την πανδημία και αρχίσουμε και ξεκινάμε, περνάμε στην κανονικότητα, τότε θα φανεί το μέγεθος της ζημιάς δηλαδή? Θα το βρούμε μπροστά μας
Και εδώ θέλω να αναφέρω ότι σε μία έρευνα που έκανε η Εθνική μας Συνομοσπονδία έδειξε ότι μέχρι τώρα δεν έχουμε λουκέτα, όχι γιατί πάνε καλά οι επιχειρήσεις, αλλά γιατί δεν έχουν το περιθώριο ούτε να κλείσουν από τις οφειλές που έχουν και προσπαθούν να επιβιώσουν. Τελευταία ερώτηση για το click away και το click in a shop, το μήνυμα, όλη αυτή η διαδικασία. Κάποιοι συνάδελφοί σας προβληματίζονται. Λένε ότι οι πολίτες από τη μια είναι φοβισμένοι με τα πολλά κρούσματα, από την άλλη είναι και αυτή η διαδικασία που δεν θα τους βγάλει πολύ εύκολα στην αγορά. Εσείς τι λέτε? Πιστεύω ότι θα λειτουργήσει. Όπως λειτουργήσε και το click away στην αρχή που τα ακούσαμε, μας φάνηκε δύσκολο, λειτουργήσε. Για μένα χρειαζόμαστε να τηρήσουμε τα μέτρα, όπως σας είπα και προηγουμένως, αυστηρά, και χρειαζόμαστε και στήριξη από την πολιτεία. Και σιγά σιγά, εάν περάσει όλη αυτή η πανδημία, θα μπορέσουμε να επιβιώσουμε. Μακάρι. Κουράγιο και υπομονή σε όλους. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω για απόψε. Θα σας συναντήσουμε και αύριο στα καταστήματά σας. Η κάμερα του Star Κεντρικής Ελλάδας θα βρεθεί σε όλους τους κεντρικούς δρόμους, σε όλη τη στερεά, για να δούμε πώς θα κυλήσει αυτή η πρώτη εβδομάδα. Να πάνε όλα καλά. Προσοχή, μάσκες, αποστάσεις. Και που θα πάει, θα περάσει ο εφιάλτης. Έτσι, κυρία Γεωστρατήτη. Εύχομαι καλή αρχή σε όλους τους συναδέλφους. Καλή αρχή, πραγματικά. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Την καλησπέρα μας από τη Λαμία.